Ναι, γραμμάτα. Γράμματα είπε και είναι κορό. Ποιος ξεκινάει? Προφανώς. Θα του δώσουμε και ένα μικρόφωνο. Φάτο. Μου το δώσαν. Και εσύ έπρεπε να τον πάρεις. Το παίρνω για να το δώσω. Έτσι, σωστά. 1,5 και 1,5 κυρίες και κύριοι. Παρακαλώ. Χέρια ψηλά, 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 χέρια ψηλά. Να το γαμίσω μάγκα μου κανονικά. Έλεγα να δεις το πως το δίνω εδώ και χρόνια. Για να έρθω εδώ πέρασα και την αυλώνα. Βλέπω στην μπλε την μπλούζα σου φοράς κορώνα. Έλα να σε γαμίσω να μυρίσεις την κολόνια μου. Παντοδέμα του χώνεται ο άρχο μάγκα μου και πάντα είναι ζαμαμφού. Πετάει το καπέλο και άμα θέλει λέει κάτι. Έλα να δείτε πως είναι κι αυτός εδώ απάτη. Το λένε κυκλινάτη, στο δίνω πάντοτε κι άμα γουστάρεις. Έλα τώρα την πουτσα μου και πάρτι. Πάντοτε φευγάτη, ο άρχοντας ραπάρει. Κι αυτός ο μαλάκας συνέχεια από εδώ τρομπάρει. Δεν ξέρει το τι θέλει φίλε να μου πει. Έλα τώρα σκύψε για να δεις το τι εστί. Με λένε αλφαρόχι, ο μικρός το μπι. Στο χωνί κι άμα θέλεις πάντο το στο repeat. Το beat γιατί μπορώ να φωνώ όσο θέλω εγώ. Το flow δεν το χάνω, το κρατώ αυθεντικό. Και από ό,τι είδα το μικρόφωνο έχει καιρός. Θα το γαμάω φίλο και θα είσαι πάντα flows ασφαλώς πάντα κάτω. Ακούς τον άρχοντα υπάρχω κι άμα θέλεις μάγκα μου ρε τώρα πάρτο. Τι θέλεις να σε βρίσω, άσε τώρα βρίσω. Έλα κατσαρίδα μου εδώ να σε πατήσω. Εγώ δεν χρειάζεται να βρίσω γι' αυτό, κάνω freestyle, γι' αυτό με κρατάει αυθεντικό. Η κάθε σου ατάκα μπλάκα προσχεδιασμένη. Κοιτάξτε από εδώ πέρα θα είναι πολύ μαλακισμένη. Όχι, μίση, μόνο αγάπη εδώ πέρα. Το καλύτερο παλικάρι, ρε. Νάτος. Κυρίες και κύριοι, γουστάρετε? Θέλετε κανένα μπλουζάκι? Εδώ, πάρτε, έλα, και εγώ, θέλω και εγώ, ρε. Όχι. Λοιπόν, ξεκινάμε χνηλάτες. Λοιπόν. Ακούς τον ίχνηλάτη, όπως είπε απάτη. Συγγνώμη τον έγαμισα και τον έκανα πια πελάτη. Ακού τον πελάτη μας όπως είναι εδώ πέρα. Ας το φίλε μου λοιπόν πηγαίνε πιο πέρα. Ας το, θα ήθελα να το πιάσω. Λοιπόν είναι το σκύλ μου φίλε μου, δεν είναι φιάσκο σαν το δικό σου. Συγγνώμη άμα κουνιέσαι ρε πουστάκι. Πηγαίνε πίσω ρε νομίζεις πως είσαι ακόμα στο ψινάκι. Ας το φίλε μου λοιπόν εδώ πέρα φίλε μου ζουντουράκι. Που πάει αυτό το παλικάρι να γαμίσει με αυτό εδώ πέρα το τσουτσουνάκι. Γαμίσε το παλικάρι. Ας το φίλε μου λοιπόν εδώ πέρα δεν ξέρω ποιος θα πάρει τη νίκη. Ακού φιλάρα μου από τη Θεσσαλονίκη είχα μάθει κάπου πιο κυκλοφορούσες εκεί. Ας το φίλε μου εμείς κάνουμε μουσική. Η μάπα σου είναι λες και φαγες με το πικί μεταλλίκα. Ακού φίλε μου πως είναι η γλύκα. Όταν χωρίς με τον ιχνηλάτη και είναι βήτα. Δεν ξέρω τι γίνεται ακόμα την αλφαβήτα. Δεν νομίζω να μάθεις φίλε μου πήγαινε πίσω στο σχολείο. Στο φίλε μου εδώ πέρα τυχώνω με αυτό το γελίο. Και πείτε μου πολύ και κάνε μου και εσύ. Να κάνω πιο πέρα γιατί δεν αντέχεις την αντοχή. Δεν έχεις στη μουσική. Ας το φίλε μου λοιπόν πήγαινε λοιπόν πιο εκεί. Γάμισε τον ξανά στο τελικό. Για να γαμίσω αυτόν εδώ πέρα δεν ξέρω τι να πω. Αφήστε τον κόσμο ευχαριστώ. Παλικάρια ρε γαμώ το σκηνικό. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν ένα χειροκρότημα για αυτούς τους δύο, το ζευγάρι και για όλους. Γιατί όσο να είναι θέμα ψυχολογίας στο freestyle και εντάξει τώρα, ξέρεις πώς πάει. Αμφότεροι, παρακαλώ, όχι εσύ καμεραμάν, εσύ κάτσε εκεί που είσαι, ελάτε εδώ να βλέπετε. Εντάξει, πώς τα λέω, έχω μια παιδεία. Λοιπόν, χαλές λέω να κάνω καριέρα. Όσοι γουστάρετε τον άρχοντα, φώναξτε τώρα. Όσοι γουστάρετε τον ιχνηλάτη, φωνάξτε τώρα! Άρχοντας, κυρίες και κύριοι. Παρακαλούμε με συνοπτικές διαδικασίες τον κύριο DJ Noise να απονείμει το βραβείο. Φωτογραφία βγάλετε το παλικάρι. Και ακολουθεί το Battle of Art. Συγχαρητήρια, Άρχοντα. Παρακαλούμε.